Το σχολείο μας, κυρία Αντιδήμαρχος, κύριε Πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής, είσαι πρόεδρος της ομάδας, δημοτική σύμβουλη. Σας καλωσορίζουμε τα παιδιά της Άνοιξης, στο πρώτο ειδικό δημοτικό Αλεξάνδρειας και τους πολλούς θαμώνες που βρίσκονται εδώ πέρα. Εγώ με την πλευρά μου, αφού ευχαριστήσω τους παρισταμένους, θα ευχαριστήσω πάρα πολύ τους δύο συναδέλφους μου, τον Μιχάλη, τον Άτσι, διαπραγματολόγο κλινικού και τον Θέλη, διαπραγματολόγο τοπικό, που θα μας κάνουν αυτή την υπέροχη παρουσίαση για την ημέρα της Παχυσαρκίας. Δίνω το λόγο στα παιδιά να ξεκινήσουμε για την Παχυσαρκία. Χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω από κοντά. Χαίρομαι που θα ξεκινήσουμε τη μέρα για τον λόγο ακριβώς που έχει θεσπιστεί. Σκοπός είναι να έχουμε μια ευαισθητοποίηση στο θέμα της Παχυσαρκίας, να κατανοήσουμε τους μηχανισμούς με τους οποίους λειτουργείται, να καταλάβουμε τι μπορούμε να κάνουμε για να την αντιμετωπίσουμε και πόσο σημαντικό είναι να την αντιμετωπίσουμε και πόσο εύκολο ή δύσκολο μπορεί να γίνει ανάλογα με τη βοήθεια που μπορούμε να πάρουμε. Η Παγκόσμια Μέρα Παχυσαρκίας έχει θεσπιστεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και έχει ως σκοπό να επισημάνει την αυξανόμενη συχνότητα της νόσου και την ανάγκη εφαρμογής παρεμβάσεων, πρόληψης και θεραπείας. Η παχυσαρκία χαρακτηρίστηκε ως νόσος το 1948 από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και ο ορισμός που έδωσε είναι ότι πρόκειται για μια παθολογικά αυξημένη αναπόθεση λίπους στον ανθρώπινο οργανισμό που ακολουθεί την αύξηση του σωματικού βάρους. Η κατάταξη ενός οργανισμού, ενός ανθρώπου, σαν πρώτη γραμμή εκτίμησης της κατάστασης του βάρους του σώματος γίνεται με το δείκτη μάζας σώματος. Εδώ βλέπετε ένα γράφημα, στην αριστερή στήλη, στην κατακόρυφο άξονα, είναι το ύψος ενός ανθρώπου και στο δεξιά, στον οριζόντιο άξονα, είναι το βάρος. Αν δούμε για παράδειγμα έναν άνθρωπο 95 κιλών, αυτός αν έχει ύψος μέχρι ένα 70, ας πούμε, θεωρείται παχύσαρκος. Αν είναι 96-97 κιλά, δηλαδή 1 ή 2 κιλά παραπάνω, θεωρείται νοσογόνα παχύσαρκος, δηλαδή με σοβαρές επιπλοκές. Αν ήταν 5 εκατοστά ίσως υψηλότερος, θα ήταν φυσιολογικού βάρους. Δηλαδή θέλω να καταλάβετε ότι δεν μιλάμε για άτομα που είναι 40-50 κιλά πάνω από τα όρια του φυσιολογικού. Αρκούν 5 κιλά περισσότερα για να δημιουργηθούν επιπλοκές της παχυσαρκίας. Θα δούμε εδώ κάποια γραφήματα με τη συχνότητα εμφάνισης σε ενήλικες αρχικά και μετά στα παιδιά. Για την Ελλάδα είναι τα ποσοστά που βλέπουμε. Είναι 56% συνολικά το υπέρβαρο και το παχύσαρκο στην Ελλάδα. Και συγκριτικά με την Ευρώπη βλέπουμε ότι είμαστε 4% περίπου ψηλότερα γενικά σε όλους τους δείκτες παχυσαρκίας και ειδικά θα δούμε και στην παιδική παχυσαρκία είμαστε πρωταθλητές. Δραματικοί πρωταθλητές, αλλά πρωταθλητές. Εδώ είναι η παιδική παχυσαρκία. Με σκούρο μπλε βλέπουμε τις χώρες που είναι πρώτες στην ουσία σε αυτό το δείκτη και πρόκειται για την Ελλάδα δυστυχώς, 13,8% των παιδιών. Μετά είναι η Κύπρος μας, που στην ουσία μιλάμε για την ίδια περίπου κουλτούρα, οπότε είναι και φυσιολογικό, και για την Ιταλία. Οι τρεις χώρες εδώ, οι γειτονικές, πρωτοστατούν. Βλέπουμε ότι οι βόρειες χώρες έχουν καλύτερα προγράμματα πρόληψης, γιατί η διατροφή τους σίγουρα δεν έχουν την παράδοση της σωστής διατροφής. Το αντίθετο συμβαίνει, γιατί θα έχετε ακούσει για τη μεσογειακή διατροφή και βλέπετε ότι οι χώρες του Μεσογείου όμως έχουν ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα. Θα δούμε για ποιους λόγους και κάποιους παράγοντες θα δούμε μόνο για την παιδική παχυσαρκία ισχύουν αυτοί. Είναι το αυξημένο βάρος γέννησης, ο διαβήτης κύλησης της μητέρας κατά την εγκυμοσύνη. Εάν η μητέρα ήταν παχύσαρκη πριν ή κατά την κύηση, το παιδί έχει περισσότερες πιθανότητες να είναι παχύσαρκο. Το κάπνισμα κατά την κύηση και η απουσία θυλασμού. Στην ουσία το παιδί κωδικοποιείται μεταβολικά από την ενδομήτρια ζωή και οπότε μετά αυξάνονται πάρα πολύ οι πιθανότητες να είναι παχύσαρκο στην πορεία της ζωής του. Εδώ θα είναι μια διαφάνεια, προσπαθούμε να εξηγήσουμε γιατί παχαίνουμε. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο να το αντιληφθεί κάποιος ότι παίρνει περισσότερες θερμίδες στην ουσία από αυτές που χρειάζεται. Η περίσσια
των θερμίδων αυτών σαν ένας μηχανισμός που επέτρεψε στον άνθρωπο να επιβιώσει και να αντέχει τον υποσιτισμό, στην ουσία τον οδηγεί στην παχυσαρκία, γιατί βρίσκεται σε ένα περιβάλλον για το οποίο δεν έχει προετοιμαστεί. Το σώμα μας είχε προετοιμαστεί για να ζει αναζητώντας τροφή, περπατώντας, όχι να μην κινείται όλη μέρα με το αυτοκίνητο, μην και καθόλου αυτοκίνητο στην ουσία, γιατί όλες αυτές οι αλλαγές που γίνονται στον τρόπο ζωής δεν έχουν αρκετό χρόνο για να προσαρμοστεί μεταβολικά και γενετικά κανένας οργανισμός, ούτε ο άνθρωπος φυσικά. Και αυτό μας οδηγεί τώρα, αυτό το μεγάλο πλεονέκτημα που είχαμε για τη συντήρηση και την επιβίωση της αποθήκευσης ενέργειας, μας οδηγεί τώρα σε αυτό το φαινόμενο της παχυσαρκίας και σοβαρές επιπλοκές. Εδώ θα δούμε πώς δημιουργείται το πλεόνασμα αυτών θερμίδων. Πρόκειται για το ισοζύγιο ενέργειας. Έχουμε 3 ζυγαριές εδώ και βλέπουμε πόσο όταν ένας άνθρωπος τρώει ακριβώς όσο χρειάζεται στην πρώτη στήλη, δηλαδή η τροφή που παίρνει είναι ίση με την τροφή που καταναλώνει με την άσκηση, οπότε βρίσκεται σε ένα ισοζύγιο ενέργειας και διατηρεί σταθερά το βάρος του. Αν η τροφή είναι υψηλότερη από αυτή που καταναλώνει, από αυτή που καίει στην ουσία με τη δραστηριότητα, τότε το βάρος αυξάνεται, αποθηκεύεται λίπος, αυξάνεται το βάρος. Το αντίστροφο, αν καταφέρει να αυξήσει τη δραστηριότητά του ή να μειώσει την τροφή, το ισοζύγιο γύρνει προς την άσκηση, οπότε έχει έλλειμμα θερμίδων και έχουμε απώλεια βάρους. Η ρύθμιση του ισοζυγίου, πέρα από το άμεσο του θέματος ότι παίρνουν θερμίδες και οθερμίδες, γίνεται και ορμονικά με νευροδιαβιβαστές στα κέντρα ρύθμισης πίνακας συγχωρισμού στον υποθάλαμο του εγκεφάλου. Υπάρχουν παράγοντες που επιδρούν εκεί γενετική, αλλά το σημαντικότερο, το 80-85%, είναι η συμπεριφορική μας αντιμετώπιση. Τώρα δούμε ένα βίντεο πάρα πολύ καλό. Είναι από την ομάδα του κυρίου Συντόση, που είχα την τύχη να τον έχω καθηγητή. Μας περιγράφει πάρα πολύ καλά το φαινόμενο. Δημιουργήθηκε και από τη σημερινή ημέρα. Θα το παρακολουθήσουμε, ελπίζω να ακουστεί και ο ήχος του. Στη γη, πάνω από 1,9 δισεκατομμύρια άνθρωποι είναι υπέρβαροι και από αυτούς 650 εκατομμύρια είναι παχύσαρκοι. Στη χώρα μας, πάνω από 6 στους 10 ενήλικες είναι παχύσαρκοι ή υπέρβαροι και πάνω από 3 στα 10 παιδιά είναι υπέρβαρα. Το φαινόμενο είναι ένα σημαντικό πρόβλημα με υγειονομικές, κοινωνικές και οικονομικές προεκτάσεις. Αλλά γιατί είναι τόσο έντονο? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η παχυσαρκία είναι η αυξημένη συσσόρευση σωματικού λίπους στο σώμα που μπορεί να επηρεάσει αρνητικά την υγεία. Κάθε μέρα, κάθε μια και καθένας από εμάς εισάγουμε στο σώμα μας ενέργεια με την τροφή. Ταυτόχρονα, κάθε μέρα καταναλώνουμε ενέργεια με την άσκηση, την δραστηριότητα και την φυσική λειτουργία του οργανισμού. Αν η ενέργεια που εισάγουμε είναι περισσότερη από την ενέργεια που καταναλώνουμε, το πλεόνασμα αποθηκεύεται στο σώμα μας ως λίπος. Άτομα που συσσωρεύουν περισσότερο σωματικό λίπος από ένα όριο λογίζονται ως υπέρβαρα ή παχύσαρκα. Η παχυσαρκία ως φαινόμενο υπάρχει σε όλες τις κοινωνίες, ειδικά τις αναπτυγμένες. Στην Ελλάδα όμως είναι ιδιαίτερα έντονο. Σε 3 στις 4 ελληνικές οικογένειες, τουλάχιστον ένας γονιός είναι υπέρβαρος ή παχύσαρκος. Σε 1 στις 4 είναι και οι 2. Παράλληλα, τα παιδιά εμφανίζουν τα υψηλότερα ποσοστά παχυσαρκίας στην Ευρώπη. Γιατί συμβαίνει αυτό? Οι παράγοντες είναι πολλοί, περίπλοκοι και λειτουργούν συνδυαστικά. Οι πιο γνωστοί έχουν να κάνουν με τον τρόπο ζωής μας. Μόνο 1 στους 4 ενήλικες καταναλώνουν φρούτα και λαχανικά στις ποσότητες που προτείνουν οι διατροφικές συστάσεις. 7 στους 10 ενήλικες δεν γυμνάζονται και δεν ασχολούνται με κανένα άθλημα. Οι Έλληνες καταναλώνουν πάνω από 3 ώρες καθημερινά μπροστά σε οθόνες εκτός εργασίας. Και υπάρχουν και πολλοί άλλοι, λιγότερο γνωστοί παράγοντες που επηρεάζουν το φαινόμενο, όπως η ασφάλεια της γειτονιάς, η ποιότητα των πεζοδρομίων, η εύκολη πρόσβαση σε χώρους άθλησης ή η οικονομική άνεση μιας οικογένειας. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν ειδικά την παιδική παχυσαρκία, ένα πρόβλημα μεγαλύτερο από ό,τι πολλοί νομίζουν. 88% των γονέων με παιδιά προσχολικής ηλικίας που είναι υπέρβαρα και 56% των γονέων με παιδιά που είναι παχύσαρκα θεωρούν ότι το παιδί τους έχει φυσιολογικό βάρος. Αυτό είναι σημαντικό, επειδή τα παχύσαρκα παιδιά έχουν 5 φορές μεγαλύτερες πιθανότητες να γίνουν παχύσαρκοι ενήλικες από ότι τα παιδιά με φυσιολογικό βάρος. Η παχυσαρκία συνδέεται με μία σειρά από καρδιακές και μεταβολικές διαταραχές, οι οποίες μπορούν να εξελιχθούν σε σοβαρά χρόνια νοσήματα για παιδιά και ενήλικες.
Επιπλέον, το φαινόμενο έχει επιπτώσεις στην ψυχική υγεία, κοινωνικό αντίκτυπο, αλλά και οικονομικό κόστος. Το 9% των ετήσιων δαπανών υγείας στη χώρα οφείλονται στην παχυσαρκία. Για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, χρειάζονται καλά σχεδιασμένες παρεμβάσεις και δράσεις σε σχολεία και κοινωνικές δομές για την ενημέρωση και την ενδυνάμωση των οικογενειών. Θα δούμε τώρα με τον κύριο Μπαζάκο κάποιες σημαντικές πληροφορίες για τα τρόφιμα, να κατανοήσουμε πού κρύβονται οι θερμίδες, τις επιλογές που μπορούμε να κάνουμε για να αποφύγουμε τα τρόφιμα που δεν θα μας βοηθούσαν στην προσπάθειά μας να διατηρήσουμε στο φυσιολογικό βάρος. Καλημέρα και από μένα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε και στο πίνακα, τα θρεπτικά συστατικά των τροφίμων είναι οι πρωτεΐνες, είναι οι υδατάνθρακες, τα λίπη, τα οποία αυτά τα τρία τα πρώτα είναι που μας δίνουν και ενέργεια, τις θερμίδες δηλαδή. 1 γραμμάριο πρωτεΐνης μας δίνει 4 θερμίδες, το ίδιο και οι υδατάνθρακες, ενώ στα λίπη βλέπουμε τη διαφορά πόσο το 1 γραμμάριο δίνει 9 θερμίδες. Στη συνέχεια είναι οι βιταμίνες, τα ιχνοστοιχεία και το νερό. Να δούμε λίγο πιο αναλυτικά για το κάθε ένα χωριστά. Οι πρωτεΐνες είναι απαραίτητα θρεπτικά συστατικά για την ανάπτυξη και την συντήρηση του ανθρώπινου σώματος. Μαζί με το νερό βρίσκονται παντού στο σώμα, σε όλα τα κύτταρα, τους μύες, τα όργανα, τα μαλλιά και το δέρμα. Είναι το βασικό δομικό συστατικό όλων των κυττάρων. Οι πρωτεΐνες αποτελούνται από αμινοξέα. Πιο συγκεκριμένα είναι συνδυασμός 20 διαφορετικών αμινοξέων. Να δούμε τώρα λίγο ποια τρόφιμα είναι πλήρης πηγή πρωτεϊνών. Αυτά είναι κυρίως οι ζωικές πρωτεΐνες, δηλαδή το αυγό, τα γαλακτοκομικά, το κρέας, το ψάρι και τα θαλασσινά. Στη συνέχεια να δούμε για τους υδατάνθρακες. Οι υδατάνθρακες είναι σύνθετες οργανικές ενώσεις που αποτελούνται από άνθρακα, υδρογόνο και νερό και μαζί με τις πρωτεΐνες και τα λίπη αποτελούν τα 3 μακροθρεπτικά συστατικά που προσλαμβάνουμε από την τροφή. Αποτελούν το κύριο και προτιμότερο καύσιμο όλων των ζώντων οργανισμών. Παρέχουν άμεσα ενέργεια για να διατηρηθούμε στη ζωή και να επιτελέσουμε όλες τις κυτταρικές και οργανικές μας λειτουργίες, όπως είναι η εγκεφαλική λειτουργία, η διατήρηση της ακεραιότητας του κεντρικού νευρικού συστήματος και η κίνηση των μυών. Διακρίνονται σε απλούς, γλυκόζη και φρουκτόζη, και σύνθετους, που είναι το άμυλο, το γλυκογόνο και οι φυτικές ίνες. Στην κατηγορία των υδατανθράκων ανήκουν τα δημητριακά, οι βρώμοι, τα ζυμαρικά, οι πατάτες, το ρύζι, το ψωμί, τα φρούτα, η χυμή των φρούτων, τα όσπρια και η ζάχαρη. Στη συνέχεια να δούμε για τα λίπη. Το λίπος είναι η ιδανική πρώτη ύλη για παραγωγή και αποθήκευση ενέργειας, αφού όπως είδαμε και παραπάνω κάθε γραμμάριο αποδίδει 9 θερμίδες. Επίσης βοηθούν στη μεταφορά των λιποδιαλυτών βιταμινών και τέλος προσφέρουν νοστιμιά στα τρόφιμα. Να δούμε τώρα και τα υπόλοιπα θρεπτικά συστατικά, αυτά που δεν μας δίνουν ενέργεια, τα οποία είναι απαραίτητα βέβαια για τον οργανισμό μας. Ας ξεκινήσουμε από τις βιταμίνες. Οι βιταμίνες είναι απαραίτητες για την φυσιολογική λειτουργία του οργανισμού μας, καθώς όμως το σώμα μας δεν μπορεί να τις συνθέσει, τις προμηθευόμαστε με τις τροφές μας. Έχουμε 2 ειδών βιταμίνες, τις υδατοδιαλυτές και τις λιποδιαλυτές. Οι υδατοδιαλυτές είναι αυτές που διαλύονται στο νερό. Αυτές περιλαμβάνουν όλο το σύμπλεγμα των βιταμινών Β και τη βιταμίνη Σ. Επειδή είναι υδατοδιαλυτές, δεν μπορούν να αποθηκευτούν στο σώμα. Οι λιποδιαλυτές είναι οι βιταμίνες που διασπώνται σε λίπος ή λιπίδια και αποτελούνται από τις βιταμίνες A, D, E και K. Διαλύονται στα λιπίδια που υπάρχουν στον οργανισμό και αποθηκεύονται σε αυτόν για μελλοντική χρήση. Τα ιχνοστοιχεία τώρα, σε πολύ μικρές ποσότητες, είναι απαραίτητα στους οργανισμούς.
Πρέπει να τα καταναλώνουμε καθημερινά για την ομαλή λειτουργία του οργανισμού μας, καθώς ρυθμίζουν σημαντικές λειτουργίες. Τα κυριότερα ιχνοστοιχεία που είναι και απαραίτητα για την εύρυθμη λειτουργία του ανθρώπινου οργανισμού είναι το φθόριο, ο σίδηρος, το ιώδιο, ο ψευδάργυρος, το χρώμιο, το μαγκάνιο και ο χαλκός. Τέλος, είναι το νερό, το οποίο είναι το πιο σημαντικό συστατικό του οργανισμού μας. Κάθε κύτταρό μας αποτελείται κατά 80% από νερό. Τα 2 τρίτα του σώματός μας είναι νερό. Το νερό μεταφέρει τα θρεπτικά συστατικά και απομακρύνει τις άχρηστες ουσίες. Επίσης, συντελεί στη διατήρηση της θερμοκρασίας του σώματος. Το συμπέρασμα από αυτή τη διαφάνεια, λοιπόν, είναι ότι το νερό είναι το μόνο τρόφιμο το οποίο δεν μας δίνει καθόλου θερμίδες. Οπότε, ουσιαστικά, πίνοντας νερό, δεν παχαίνεις όλη μέρα νερό. Στη συνέχεια, θα δούμε ότι η αύξηση του σωματικού λίπους δεν οφείλεται αποκλειστικά στην κατανάλωση υπερβολικής ποσότητας τροφών που περιέχουν πολύ λίπος, αλλά είναι αποτέλεσμα οποιασδήποτε υπερβολής σε κατανάλωση τροφίμων. Δηλαδή, αν καταναλώσουμε υπερβολική ποσότητα τροφίμων που περιέχουν υδατάνθρακες, π.χ. πατάτες ή μαρικά, θα έχουμε πάλι αύξηση του σωματικού λίπους. Το ίδιο θα γίνει και με την κατανάλωση υπερβολικής ποσότητας τροφίμων που περιέχουν πρωτεΐνες, π.χ. κρέας, γαλακτοκομικά. Αυτό το οποίο δημιουργεί το πρόβλημα, δηλαδή, είναι η υπερβολή στην κατανάλωση οποιασδήποτε τροφής. Η υγιεινή διατροφή, λοιπόν, με ισορροπημένο περιεχόμενο σε πρωτεΐνες, υδατάνθρακες και λιπαρές ουσίες, σύμφωνα με τις ημερήσιες ανάγκες του οργανισμού και η αποφυγή οποιασδήποτε κατάχρησης, αποτελούν τη βάση της διατήρησης ενός ιδανικού βάρους σώματος. Για να το πούμε απλά, δηλαδή, τι λέει εδώ? Ότι θα πρέπει να τρώμε από όλες τις τροφές, να έχουμε δηλαδή ποικιλία στη διατροφή μας, χωρίς υπερβολές και μεγάλες ποσότητες σε μία συγκεκριμένη τροφή. Στην παρακάτω εικόνα φαίνεται ουσιαστικά 1 κιλό βάρους, λίπους δηλαδή, με τι ποσότητα από κάποιες τροφές αντιστοιχεί. Βλέπουμε δηλαδή ότι 8 σοκολάτες, για παράδειγμα, μας δίνουν 1 κιλό λίπους, ή 6 και κάτι κομμάτια πίτσας ή 59 ποτήρια κρασί μπορούν να μας προσθέσουν 1 κιλό λίπους. Στη συνέχεια θα δούμε κάποια τρόφιμα, θα είναι μια σύγκριση ανάμεσα σε 2 τρόφιμα, να δούμε ποια είναι η διαφορά και ποιο είναι αυτό που κάνει, η μικρή διαφορά που κάνει που ουσιαστικά το ένα το λέμε ότι κατατάσσεται στα υγιεινά τρόφιμα και το άλλο όχι. Εδώ, για παράδειγμα, βλέπουμε μία μερέντα και μία μαρμελάδα. Ενώ βλέπουμε ότι η ζάχαρη είναι σχεδόν ίδια και στα 2, βλέπουμε ότι η μαρμελάδα δεν έχει καθόλου λίπος, ενώ η μερέντα έχει 9 κουταλιές της σούπας λίπος. Οπότε, εννοείται καταλαβαίνουμε ότι πιο υγιεινό είναι να καταναλώνουμε μαρμελάδες και όχι μερέντα. Στη συνέχεια θα συγκρίνουμε ένα φυσικό χυμό με έναν αναψυκτικό. Εδώ πέρα πάλι βλέπουμε ότι η ζάχαρη που περιέχουν και τα 2 προϊόντα είναι ίδια. Περίπου 3 κουταλιές της σούπας έχει ο φυσικός χυμός και το αναψυκτικό 4 κουταλιές της σούπας. Όμως βλέπουμε ότι ο φυσικός χυμός μας δίνει βιταμίνες και φυτικές ίνες, κάτι το οποίο δεν μας δίνει καθόλου και δεν έχει καθόλου το αναψυκτικό. Οπότε, ωφέλιμο για τον οργανισμό μας είναι να πίνουμε φυσικούς χυμούς και όχι αναψυκτικά. Στη συνέχεια θα δούμε ένα πιάτο φαγητού, συγκεκριμένα είναι μπακαλιάρος με πατάτες. Η ποσότητα είναι η ίδια, 150 γραμμάρια ψάρι, 150 γραμμάρια πατάτες. Αυτό που διαφέρει όμως είναι ο τρόπος μαγειρέματος. Το ένα είναι μαγειρεμένο στο φούρνο, το άλλο είναι τηγανιτό.
Όπως βλέπουμε, οι θερμίδες που μας δίνουν τα τηγανιτά, που μας δίνει το τηγανιτό, είναι 2,5 φορές παραπάνω από τα μαγειρεμένα στο φούρνο. Οπότε βλέπουμε πόσο σημαντικό ρόλο παίζει, εκτός από το τι τρώμε, και ο τρόπος που μαγειρεύουμε ένα φαγητό. Που, όπως καταλαβαίνουμε, τα τηγανιτά δεν ενδείκνυται σε περιπτώσεις δίαιτας και γενικά που θέλουμε να χάσουμε κιλά. Ωραία, να ξαναδούμε λίγο τα αίτια τώρα της παχυσαρκίας. Όπως είπαμε και είδαμε παραδείγματα, διατροφικές επιλογές, ποιότητα διατροφής στο πρώτο, δραστηριότητα, αυξημένος χρόνος οθόνης, πάρα πολύ σημαντικό, όσο πάει και φαίνεται ότι είναι από τους σοβαρότερους λόγους, ειδικά στα παιδιά, το περιβάλλον. Η διάρκεια και η ποιότητα ύπνου, φαίνεται ότι διαταράσσει την ορμονική ισορροπία, οπότε και εδώ έχουμε ένα αντίκτυπο στην παχυσαρκία, το μορφωτικό επίπεδο και μεταβολικοί παράγοντες. Γενετικοί παράγοντες, κληρονομικότητα, οι παρενέργειες φαρμάκων και μηχανισμοί ελέγχου πρόσληψης της τροφής. Είναι αυτό που είπαμε πριν, οι μηχανισμοί που ελέγχουν την πείνα μας και τον κορεσμό, το πότε ξεκινάμε να τρώμε και πότε σταματάμε, επηρεάζεται μεταβολικά από μια πολύ λεπτή ισορροπία. Διατροφικές επιλογές, ποιότητα διατροφής. Μειωμένη κατανάλωση λαχανικών, φρούτων και δημητριακών ολικής άλεσης είναι η σημαντικότερη, φαίνεται, αιτία. Δηλαδή, η πρώτη γραμμή, η πρώτη αλλαγή που μπορεί να κάνει κάποιος στη διατροφή του είναι να προσθέσει λαχανικά, φρούτα και δημητριακά ολικής άλεσης. Υπερκατανάλωση θερμίδων και υπερεπεξεργασμένων τροφών πλούσιων σε λιπαρά, ζάχαρη και αλάτι και φτωχών σε θρεπτικά συστατικά, όπως είναι τα αναψυκτικά και οι σφολιάτες, αντίστοιχα, είναι η χειρότερη επιλογή που μπορεί να κάνει. Όσο γενικά ανεβαίνει η επεξεργασία σε ένα τρόφιμο, τόσο μειώνει την ποιότητά του και ανεβαίνουν οι θερμίδες του, βέβαια ανεβαίνει και η γεύση, αλλά αυτό δεν μας βοηθάει. Υπερβολική ποσότητα λήψης τροφής σε οποιοδήποτε μορφή, δηλαδή εδώ, να πούμε και ένα παράδειγμα, δηλαδή και ένα μήλο παραπάνω να τρώει κάποιος που κάνει υποτίθεται τον γιατρό πέρα, ένα μήλο παραπάνω όμως στην ουσία φτάνει για να προσθέσει 5 κιλά βάρους μέσα σε ένα χρόνο. Δηλαδή, άμα πάμε 365 μήλα περισσότερα από όσα χρειαζόμαστε, ένα την ημέρα δηλαδή, θα βάλουμε 5 κιλά βάρους. Αντίστοιχα, αν τρώγαμε ένα λιγότερο, θα μειωνόταν 5 κιλά το βάρος μας. Επίσης, η απουσία οικογενειακών γευμάτων. Το ακριβώς αντίθετο δηλαδή με την κατανάλωση τροφής μπροστά σε οθόνη. Το περιβάλλον που ζούμε έχει χαρακτηριστεί παχυσαρκικό, γιατί ζούμε σε ένα περιβάλλον διαφορετικό από το οποίο προσαρμόστηκε ο οργανισμός μας. Από το 1975 μέχρι σήμερα βλέπουμε ότι έχει τριπλασιαστεί το ποσοστό της παχυσαρκίας χωρίς να έχει αλλάξει το μολυβίωμα. Δεν άλλαξαν οι άνθρωποι από το 1975 μέχρι σήμερα, γιατί πολλοί ψάχνουν να βρουν κάποιες αιτίες ότι να φταίει η κληρονομικότητα, φταίει ότι δεν μεταβολίζουν καλά, φταίει ότι διάφορα. Το περιβάλλον όμως στην ουσία έχει αλλάξει και όχι ο άνθρωπος. Το σώμα μας παραμένει σταθερό. Ειδικότερα μετά από το 1975 μέχρι το 2016 έχει δεκαπλασιαστεί ο αριθμός παχυσαρκίας στα παιδιά. Ένα ακόμα παράδειγμα που μπορούμε να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι το περιβάλλον και πόσο δύσκολο είναι να προσαρμοστούμε σε αυτό είναι η περίοδο του COVID. Οι αλλαγές όλες αυτές στον COVID είχαν σαν αποτέλεσμα να αυξηθεί η παχυσαρκία στο δημοτικό 25,5% στα παιδιά που τελείωναν το δημοτικό, που ήταν δηλαδή στην 6η τάξη, και 14% στα παιδιά στα πιο μικρά, που στην ουσία δεν είχαν τόσο μεγάλη δραστηριότητα. Εδώ δεν ξέρουμε αν οφείλεται σε ψυχολογικούς παράγοντες, στο στρες που δημιουργήθηκε από τον COVID, ή σε οικονομικούς παράγοντες, ή και στη μείωση της δραστηριότητας λόγω της καραντίνας που περάσαν όλα τα παιδιά, ή του φόβου να βγουν έξω και να παίξουν με τους φίλους τους. Πάντως το αποτέλεσμα ήταν δραματικό. Η έκθεση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας μας δείχνει ότι το κοινωνικό, πολιτιστικό και οικονομικό πλαίσιο της Ευρώπης ευνοεί την ανάπτυξη της παχυσαρκίας σε παιδιά και ενήλικες, ενώ τα παιδιά στην καθημερινή του ζωή πολιορκούνται από παντού, τηλεόραση, διαδίκτυο, σούπερ μάρκετ, σχολείο, ακόμα και σε αθλητικές εγκαταστάσεις με διαφημίσεις παχυτικών και αθλητιανών τροφών. Θα σταθούμε στον αυξημένο χρόνο της οθόνης, δηλαδή όσο περισσότερο χρόνο περνάει ένα παιδί στην οθόνη, τόσο περισσότερο αυξάνεται η πιθανότητα να γίνει παχύσαρκο, ειδικά αν καταναλώνει τροφές κατά τη διάρκεια παρακολούθησης είτε μιας ταινίας είτε ενός βίντεο οτιδήποτε στο κινητό του, δεν αντιλαμβάνεται το σώμα της θερμίδας που παίρνει εκείνη τη στιγμή, γιατί η προσοχή του είναι στην οθόνη, μειώνει τον χρόνο για δραστηριότητες, όσο περισσότερο κινητό ή τάμπλετ ή τηλεόραση παρακολουθεί ένα παιδί, τόσο λιγότερο χρόνο του μένει για δραστηριότητα. Έχει μεγαλύτερη έκθεση σε διαφημίσεις τροφίμων και μειώνεται και η διάρκεια του ύπνου.
Οι επιπλοκές, είπαμε, είναι πολλές σε όλα τα συστήματα του οργανισμού. Κυρίως έχει να κάνει με μεταβολικές διαταραχές, χολυστερίνη, ζάχαρο, υπερχολυστερινεμία, εγκεφαλικά, καρκίνη και μηχανικές, λόγω του αυξημένης βάρους, αθρίτιδες κλπ. Και ψυχολογικές. Να δούμε ένα παράδειγμα εδώ. Ένα άτομο 22 ετών με φυσιολογικό βάρους προβλέπουμε ότι θα ζήσει 57 χρόνια. Σε άντρες, 60 στις γυναίκες. Αν είναι υπέρβαρος, δηλαδή έχει 5 κιλά, ας πούμε, περισσότερα, το προσδόκιμο μειώνεται κατά 5 χρόνια. Αν είναι παχύσαρκος, μειώνεται άλλα 4 χρόνια. Και αν είναι σοβαρός παχύσαρκος, η διαφορά από ένα φυσιολογικό άτομο είναι σχεδόν 9 χρόνια προσδόκιμου ζωής. Χωρίς να προσθέσουμε εδώ και την ποιότητα ζωής, έτσι, και τα προβλήματα, γιατί είναι διαφορετικά να ζεις 30 χρόνια υγιής και διαφορετικά 30 χρόνια με 3-4 φάρμακα. Στην καλύτερη περίπτωση. Εδώ το ερώτημα είναι να αναστρέψουμε τις επιπλοκές παχυσαρκίας. Ευτυχώς είναι. Ευτυχώς και είναι άμεσα αναστρέψιμες, δηλαδή και μια μικρή διαφορά, μια 5% δηλαδή βελτίωση του βάρους μπορεί να μειώσει την ανάγκη πρόσληψης φαρμάκων, μια διαφορά 10-15% μπορεί να μειώσει το κίνδυνο εμφάνισης καρδιαγγειακών και καρκίνου, ποινικής άπνοιας και άλλων επιπλοκών, ενώ απώλεια πάνω από 15% μπορεί να εξαλείψει κάθε κίνδυνο από την παχυσαρκία. Πρόληψη και αντιμετώπιση. Υπάρχουν δύο στην ουσία οδηγοί, πληθυσμιακές προσεγγίσεις που είναι θέμα πολιτείας, μείωση της παχυσαρκίας και πρόληψη παραγόντου κινδύνου στο σύνολο του παιδικού πληθυσμού, και είναι σημαντικό στα παιδιά, γιατί είπαμε όσο περισσότερα χρόνια είναι κάποιος παχύσαρκος, τόσο αυξάνονται οι επιπλοκές. Και αν ένα παιδί από τα 15 είναι παχύσαρκος, σύντομα στη ζωή του μέχρι τα 20, 25 και 30 χρόνια θα έχει σοβαρές επιπλοκές. Μείωση των διαφημίσεων, πρέπει να λάβουμε μέτρα για μείωση των διαφημίσεων στα παιδικές τροφές και ποτά. Διάθεση ανθυγιανών τροφών στα σχολεία, στα ηλικία, οι τροφές που έχουν πρόσβαση στα παιδιά να γίνουν πιο υγιεινές. Και προγράμματα οικογενειακών φυσικών δραστηριοτήτων. Γιατί τα παιδιά στην ουσία τη γράφουν στους γονείς, δεν φτάνει να τους λέμε πηγαίνετε γυμναστείτε, πρέπει μαζί τους να τρέχουν, μαζί τους να τους υποστηρίζουμε για να πετύχουμε στην αλλαγή που πρέπει. Υποχρέωση για προειδοποίηση ετικέτες τροφίμων, για λιπαρά, συντηρητικά, υπερβολικό αλάτι που έχουν τα επεξεργασμένα τρόφιμα και εκστρατείες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εξατομικευμένα, οι πυλώνες είναι η δίαιτα και η άσκηση. Εδώ καταρχάς πρέπει να γίνει εντοπισμός προβλήματος, γιατί είδατε και στο βίντεο ότι σχεδόν 2 στους 10 αγνοούν ότι είναι παχύσαρκοι ή υπέρβαροι, ή το πόσο σημαντικό είναι να έχουν κίνητρα δηλαδή αλλαγής και την επιθυμία να αλλάξουν, να κατανοήσουν πώς δημιουργήθηκαν, γιατί βάλανε κιλά, για να ακολουθήσουν την αντίστροφη διαδικασία, και εφαρμογή ενός εξατομικευμένου διατροφικού πλάνου σε συνδυασμό με αύξηση δραστηριότητας και συμπεριφορική και ψυχολογική υποστήριξη είναι ο καλύτερος τρόπος για επιτυχημένη παρέμβαση και διατήρηση υγιούς βάρους. Σε ειδικές περιπτώσεις υπάρχει και φαρμακευτική αγωγή και βαριατρικά χειρουργία, που όμως είναι πολύ σοβαρές επιπλοκές, ειδικά τα χειρουργία, και δεν συστήνονται σαν πρώτη γραμμή, αλλά σαν τελευταία να αποτύχουν όλες οι παρεμβάσεις δηλαδή. Και να τελειώσουμε κλείνοντας εδώ, να πούμε ότι υπάρχει μια δίαιτα η οποία σύμφωνα με τις μελέτες συγκεντρώνει τα περισσότερα ωφέλη για την υγεία μας. Αναγνωρίστηκε ως άειλη πολιτισμική κληρονομιά της ανθρωπότητας από την UNESCO και απαιτεί λιγότερα χρήματα για την εφαρμογή της σε σχέση με τα έτοιμα επεξεργασμένα τρόφιμα του fast food. Δεν είναι μαγικό φίλτρο, είναι μεσογειακή διατροφή και βλέπουμε ότι στη βάση της πια έχουν φύγει τα τρόφιμα και είναι η άσκηση, τα οικογενειακά δείπνα, το να τρώμε δηλαδή παρέα με φίλους και την οικογένειά μας και όχι με ένα κινητό και μια τηλεόραση. Και μετά είναι τα φρούτα, τα λαχανικά και τελευταία βέβαια βλέπουμε τα γλυκά. Αυτά από μένα, τα λίγα και τα πολλά, ελπίζω να μην σας κούρασα, αλλά να έδωσα το δείχνημα για το οποίο θεσπίστη την μέρα. Ευχαριστούμε πολύ και τον Διονύση που μας παρακολούθησε ενδιαφέρον. Βέβαια, όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, ευχαρίστως να μπορούμε να τα απαντήσουμε. Να ρωτήσει. Να ρωτήσει. Θα βάλουμε τραγούδι. Τώρα θες να ρωτήσεις κάτι. Θες να ρωτήσεις κάτι. Άμα δεν θες, κάτσε. Τώρα δεν ξέρω αν τα καταλάβουμε όλα, αν λύθηκαν όλες οι συμφωνίες. Αλλά τέλος πάντων το μήνυμα νομίζω ότι έχει περάσει. Μετά, κάτσε. Δεν ήταν πολύ καλά οι συνάδελφοι και να μην υπάρχουν απορίες, έτσι.
καταλάβατε. Λοιπόν, εμείς στο σχολείο προσπαθούμε το δεκατιανό των παιδιών να είναι όσο δυνατόν πιο υγιεινό και τις μαλώνες που δουλεύουμε. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω τους δύο εξαίρετους συναδέλφους που επιμεληθήκανε της ημερίδας. Να ευχαριστήσω και την κυρία Αντιδήμαρχο Παιδείας, την κυρία Ελένη, ο κύριος Αντιδήμαρχος Οικονομικών βλέπω θα έχει κάποια υποχρέωση και τον κύριο Σαμαρά. Αλλά πρώτα τα μικρά μας τα παιδιά που ήρθανε να ακούσουν και αυτά μαζί με τις δασκάλες τους εδώ τι θα πούμε εμείς και τα παιδιά της Άνοιξης φυσικά που και αυτά ήρθανε να μας στηρίξουν στη ημερίδα μας. Να ζητήσω ένα συγγνώμη εδώ από τους ηλικιωμένους συμπολίτες μας που λίγο σήμερα τους αναστατώσαμε και τους χαλάσαμε λίγο το πρόγραμμα, αλλά αν μας άκουσαν και αυτοί κάτι θα έχουν να κερδίσουν σίγουρα και όχι να χάσουν. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους, κυρία τη Δήμαρχη, μήπως θέλετε να πείτε μία. Χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στον χώρο μας. Συγχαρητήρια για την εξουσία. Έλα να τα πεις ακόμα μία φορά πάνω για να τα πάρει και μετά. Χαρήκαμε πάρα πολύ σήμερα που ήρθατε στον όμορφο χώρο μας. Συγχαρητήρια κύριε Διευθυντά, κύριε Λαζή, για την πολύ όμορφη πρωτοβουλία σας. Είμαστε στη διάθεσή σας πάντα. Το γραφείο μας είναι πάντα ανοιχτό για σας, για όλα τα σχολεία, για όλες τις πρωτοβουλίες. Χαιρόμαστε να βλέπουμε τα παιδιά και να είμαστε δίπλα τους. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα τα παιδιά θα μείνουν ήσυχα να τα κεράσουμε από ένα χυμό, εντάξει. Σιγά σιγά θα οργανώσουμε και την αναχώρηση. Μπράβο, ρε Πολυκαρή.